the verb I buy. Αγοράζω. Αγοράζω. I buy. Αγοράζω. Αγοράζω. You buy, singular. Αγοράζεις. Αγοράζεις. He, she, or it buys. Αγοράζει. Αγοράζει. We buy. Αγοράζουμε. Αγοράζουμε. You buy, plural form. Αγοράζετε. Αγοράζετε. They buy. Αγοράζουν. Αγοράζουν. Αγοράζω with personal pronouns. I buy. Εγώ αγοράζω. Εγώ αγοράζω. You buy, singular. Εσύ αγοράζεις. Εσύ αγοράζεις. He, she, or it buys. Αυτός αγοράζει. Αυτός αγοράζει. Αυτή αγοράζει. Αυτή αγοράζει. Αυτό αγοράζει. Αυτό αγοράζει. We buy. Εμείς αγοράζουμε. Εμείς αγοράζουμε. You buy, plural form. Εσείς αγοράζετε. Εσείς αγοράζετε. They buy. Αυτοί αγοράζουν. Αυτοί αγοράζουν. Αυτές αγοράζουν. Αυτές αγοράζουν. Αυτά αγοράζουν. Αυτά αγοράζουν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.